Real Status Academy. Η πρώτη εκπαιδευτική πλατφόρμα στην Ελλάδα που σχεδιάστηκε αποκλειστικά για τους συνδρομητές του μεσητικού προγράμματος Real Status. Ανακαλύψτε μια νέα διάσταση στην εκπαίδευση. Μέσα από τη σύγχρονη και ολοκληρωμένη μας πλατφόρμα, αποκτάτε πρόσβαση σε καινοτόμες μεθόδους και εργαλεία που θα σας βοηθήσουν να αξιοποιήσετε στο έπακρο το μεσητικό μας πρόγραμμα. Είμαστε δίπλα σας σε κάθε βήμα, προσφέροντας συνεχή υποστήριξη και καθοδήγηση, ώστε να αποκτήσετε όλες τις γνώσεις που χρειάζεστε για μέγιστη αποτελεσματικότητα. Γι' αυτό δημιουργήσαμε δωρεάν εκπαιδευτικές ενότητες, σχεδιασμένες αποκλειστικά για εσάς. Ως τμήμα εκπαίδευσης, έχουμε αναπτύξει υλικό που καλύπτει όλες τις λειτουργίες και δυνατότητες του μεσητικού προγράμματος, διευκολύνοντας την εκμάθησή του. Κάθε ενότητα είναι οργανωμένη έτσι, ώστε να σας προσφέρει μια ομαλή και ευχάριστη εμπειρία, επιτρέποντάς σας να γίνετε πιο αποδοτικοί στη χρήση και λειτουργία του. Εξερευνήστε το εκπαιδευτικό μας υλικό και βελτιώστε τη χρήση του Real Status. Το τμήμα εκπαίδευσης σας δίνει τα εργαλεία. Τώρα είναι η ώρα να τα αξιοποιήσετε.